Κύριε Παπαγεωργίου, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Εσείς μπήκατε με σκοπό να διαλύσετε το συνέδριο όπως καταγγέλει ο συνάδελφός σας, ο κύριος Βασιλόπουλος. Σε ένα ξενοδοχειακό συγκρότημα που ήταν σφραγισμένο επί τρεις μέρες. Μιλάμε για στρέμματα ολόκληρα και αφήσανε μία πόρτα 40 εκατοστών για να μπαίνουν και να βγαίνουν. 700 εργαζόμενοι, σύνεδροι και άλλοι, τέλος πάντων, καταλαβαίνει κανείς ποιος ήταν ο σκοπός τους. Ακούσατε και τον ίδιο το ομολόγησαν, άλλωστε ότι δεν θέλουν τους δημοσιογράφους μέσα, λέει, κατά τη διάρκεια της νομιμοποίησης των συνέδρων. Προφανώς γιατί δεν ήθελαν να ακουστεί ότι υπάρχουν 53 καραμπινάτες περιπτώσεις, ξέρει πάρα πολύ καλά ο Βασιλόπουλος και όλοι οι υπόλοιποι εκεί, οι οποίοι δεν είναι ότι είναι εκπρόσωποι εργοδοτών, είναι, το λέμε ευθέως, εργοδότες. Αυτοί που μπήκανε μέσα που μας καταγγέλνουν για εισβολή, σε αντίθεση με τους μπράβους που κουβαλούσε μαζί του ο έκτοτος πλέον πρόεδρος και γενικός γραμματέας ΓΕΣΕ, ήταν εργαζόμενοι, μέλη διοικήσεων, ομοσπονδιών, εργατικών κέντρων, συνδικάτων με ονοματεπώνυμο, κύριε Παπαγεωργίου. Κύριε Παπαγεωργίου. Είναι ο Σταμάτης Ζαχαρός που θέλει να σας κάνει μια ερώτηση. Αντιλαμβάνομαι πλήρως αυτό που λέτε και η καταγγελία σας είναι πάρα πολύ σοβαρή. Δικαιολογεί κατά τη γνώμη σας ακόμα και μια τόσο σοβαρή καταγγελία σαν αυτή που μόλις κάνατε την εισβολή και το ξύλο σε ένα συνέδριο? Θέλουμε ένα συνέδριο, το έχουμε πει δύο μήνες, το λέμε, δεν το λέμε για πρώτη φορά. Δεν μου απαντάτε όμως. Ούτε είναι για να δικαιολογήσουμε τίποτα. Δύο μήνες λέμε. Θέλουμε ένα συνέδριο ανοιχτό στην εργατική τάξη. Μαζί σας είμαι. Ξέρετε κάτι, ΓΕΣΕ δεν είναι Λέσχη Μπίτελμπεργκ. Μαζί σας είμαι, έχετε δίκιο. Δικαιολογεί ακόμα και αυτή η σοβαρή καταγγελία το ξύλο και την εισβολή? Ξύλο, ούτε ξύλο, ούτε. Καταρχάς υπήρχαν οι εργαζόμενοι του ξενοδοχείου. Αν κάνετε ένα ρεπορτάζ, θα καταλάβετε ότι δεν υπήρχε ξύλο πουθενά. Ούτε εισβολή υπήρχε με την έννοια που το λέτε. Όσον αφορά αυτά το βίντεο που νομίζω ότι παίζει τώρα, γιατί δεν έχω εικόνα, είναι η άθλια επίθεση του άθλιου χρυσαυγίτη Νίκο Κιτσούκη με τους 5 μπράβους του σε μένα και στον πρόεδρο του Συνδικάτου Μετάλλου. Αν λοιπόν είχαμε ένα συννεφάκι ή ξέρω εγώ ένα κέρσορα πάνω από τα κεφάλια εκεί των ανθρώπων που εμπλέκονται, θα καταλαβαίνετε ποιος ρίχνει ξύλο σε ποιον. Μπας τόσο όμως τώρα, αυτά ήταν μια οντισιόν για το θέατρο. Και δυστυχώς για αυτούς αποδείχτηκαν ότι είναι, δεν κάνουν ούτε για κομπάρση. Επί της ουσίας τώρα στην Ταμπακέρα έχουν σκοπό να κάνουν συνέδριο με εργαζόμενους ή έχουν σκοπό να μπάσουν την εργοδοσία σε όλα τα επίπεδα του συνδικαλιστικού δικαιώματος? Δεν μπορείτε να τα βρείτε όμως. Δεν μπορείτε να τα βρείτε, κύριε Βασιλόπουλε, κύριε Παπαγεωργίου, έτσι ώστε να γίνει. Δηλαδή, εγκληματική οργάνωση. Αναφέρεται στο ΠΑΜΕ μόνο η Χρυσή Αυγή και ο Κιτσούκης. Και βεβαίως σας βγάλετε συμπεράσματα για το γεγονός ότι Παναγόπουλος, Βασιλόπουλος και ο Κιτσούκης είναι ακριβώς στην ίδια γραμμή. Αυτά τα συμπεράσματα πρέπει να βγάλετε και εσείς και ο κόσμος.